είναι μια λέξη που περιγράφει ή χαρακτηρίζει ένα ουσιαστικό. Παραδείγματα. Ο καλός άνθρωπος βοηθάει. Εμφανίστηκε η όμορφη τραγουδίστρια. Ο δυνατός ξυλοκόπος πείνασε. Η έξυπνη Αλεπού ξέφυγε. Το χαρούμενο σκυλί έτρεξε. Το πολύχρωμο παγωτό έλειωσε. Το βρώμικο γουρούνι πλύθηκε. Η ήρεμη γιαγιά μίλησε. Το ψηλό βουνό φάνηκε. Γράψε αρκετά επίθετα χρησιμοποιώντας και τα μέρη του λόγου που έχεις ήδη μάθει. Δηλαδή, σχημάτισε προτάσεις που η καθεμιά να περιέχει άρθρο, ουσιαστικό, ρήμα και επίθετο. Παρατήρησε ότι τώρα οι προτάσεις γίνονται μεγαλύτερες. Χρησιμοποίησε τα ακόλουθα επίθετα και άλλα που γνωρίζεις. Καλός, όμορφος, χαρούμενος, ήρεμος, άσχημος, βαρύς, πικρός, γλυκός, μικρός, μεγάλος, αδύνατος, δυνατός, αντίθετος, σωστός, ελαφρύς, αστείος, αχόρταγος, βαθύς, βέβαιος, καινούριος, παλιός. Βοήθησε το παιδί να σχηματίσει αρκετές προτάσεις που η καθεμιά να περιέχει άρθρο, ουσιαστικό, ρήμα και επίθετο. Σε ευχαριστώ για την παρακολούθηση του βίντεο. Θα βρεις πιο κάτω στην περιγραφή τον σύνδεσμο για την απόκτηση του βιβλίου, τα βασικά της γλώσσας μου.